Τώρα που είχαν βγει από πάνω δεν σε πετύχε. Τι να κάνω. Αφού δεν πάει, πώς το λέει το βουνό. Πάει το μάδε στο βουνό, πάει το βουνό στο μάδε. Έχω όλα αυτά τα σιωταφέτα που πέστα. Αυτά που χθες εδώ. Εγώ ήρθα σήμερα το πρωί. Έχετε συνάντηση και με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, νομίζω. Ναι, σωστό το λέω. Για το ίδιο θέμα ενημέρωση. Πάντως είναι μια απόδοση, ας το πω έτσι, τιμής που πρέπει να γίνει εδώ και πολλά χρόνια, ένα μνημείο. Δεν είναι μόνο απόδοση τιμής, πρόεδρε. Η Θεσσαλονίκη, λοιπόν, ήταν η Ιερουσαλήμ του Βαλκανίου. Ναι. Και το σημαντικότερο είναι ότι είναι μεγαλύτερο το ποσοστό των Εβραίων που δεν γυρίσαν πίσω των Θεσσαλονικιών από ότι όλες τις άλλες εβραϊκές κοινότητες στον κόσμο. 96%. Ναι, φοβερό. Εκεί πήγαμε βέβαια στο Ισραήλ και τώρα κλεισούμε με την υπηκότητα και είναι πάρα πολύ σπουδαίο και χαίρονται ιδιαίτερα. Γιατί πραγματικά αισθάνονται Έλληνες. Είναι αλήθεια. Το νιώθεις όταν πας στο Ισραήλ. Σου λέει εγώ είμαι από την Ελλάδα. Κάνε και ο συνάδελφός μου με τα φίδι στο Συμβούλιο. Κάνε αγώνα. Έκανε πολύ ωραία. Και ήταν κάτι που έπρεπε να το υλοποιήσουμε και είναι έτσι, αισθάνομαι περήφανος που καταφέραμε. Βέβαια, δεν το ψηφίσαν όλοι, αλλά δεν πειράζει.